Γεια σας. Κύριε, το χωριό έχει και μορφή σαλμόνι. Ναι. Και θέλουμε ένα ελικόπτερο οπωσδήποτε, κάνει ένα αεροπλάνο. Φτάσανε οι φλόγες στο χωριό. Ναι, έχουν φτάσει φλόγες πάνω στον Αλιά, εκεί, δίπλα στα σπίτια, στα πρώτα σπίτια. Και τα αεροπλάνα πάνε κατευθείαν στα Η Σαλμόνι, είπατε, γειτονεύει Με τη Βαρβάσαινα. Έξω από τον πύργο. Λοιπόν, όλα τα αεροπλάνα πάνε στα Ολύμπια κατευθείαν. σας ακούσαμε, δυστυχώς δεν μπορώ να σας διαθέσω άλλο χρόνο. Έχουμε βροχή τα τηλεφωνήματα. Πάμε στη Βουλιαγμένη της Ηλίας από μία κάτοικο, παρακαλώ. Ναι. Ναι. Τι συμβαίνει, παρακαλώ? Ναι, μ' ακούτε? Σας ακούω, βεβαίως. 400 ποντίκια θα βρείτε σε λίγο να μαζέψετε 400 ανθρώπους και εγώ είμαστε όλοι. Παρακαλώ. Στη Βουλιαγμένη τα πρώτα σπίτια πάνε, καήκανε ήδη. Βοήθεια ζητάμε. Μισό λεπτό σας παρακαλώ. Παρακαλώ, προσπαθήστε. Δεν μας ακούει κανείς, θα καλούμε όλοι ζωντανοί. Καταρχήν, ψυχραιμία, σας ακούνε αυτή τη στιγμή. Δεν μας ακούει κανείς, αν μας άκουγε θα μας στέλνατε κάτι. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να είστε ψύχρεμοι. Αυτή την ώρα που μιλάτε σας ακούνε, το βλέπουν στην οθόνη. Δεν μας ακούει κανείς. Όχι, σας ακούνε. Και να πούμε όσο και να φωνάξουμε. Προσέξτε με. Σας ακούνε αυτή την ώρα από το συντονιστικό της πυροσβεστικής. Μπροστά στα μάτια μας να καίγονται και να μην μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Μα πού είναι όλοι αυτοί? Τίποτα για μας. Μα πού στο διάστημα πάνε όλοι? Βοήθεια ζητάμε. Δεν έχουμε ούτε νερό να δρασίσουμε το στόμα μας. Είστε μόνοι τώρα εκεί? Σε μισή ώρα να έρθει να μας δώσετε 300 ποντίκια. Δεν έχω να σας πω τίποτα άλλο. Τι να βγάλετε στον αέρα και τι να πείτε? Βοήθεια ζητάμε. Μπορείτε να τη στείλετε τώρα. Σε μισή ώρα θα είμαστε νεκροί. Τίποτα άλλο, τι να σας πω? Δεν βλέπω να έρχεται κανείς. Σας παρακαλώ πολύ, πείτε μου, είστε μόνοι τώρα? Τι να σας πω? Είμαστε όλοι μεσουρένοι σαν τα ποντίκια. Φοβισμένοι σας κλείνω. Δεν έχετε τρόπο να φύγετε δηλαδή από το χωριό τώρα, όλοι οι κάτοικοι που είστε εκεί? Έπεσε η γραμμή, καταλαβαίνουμε και την ταραχή της γυναίκας και τη δυσκολία. Αλλά το είπαμε, το ξαναείπαμε, στη Βουλιαγμένη, ελπίζω να μας ακούνε από την πυροσβεστική. Πάμε στο Γιώργο το Γρηγοριάδη. Είναι απίστευτο αυτό που διαδραματίζεται. Τώρα με ειδοποιούν ότι καίγεται βενζινάδικο. Είναι εκεί ο Γιώργος Γρηγοριάδης. Στη Φιγαλία, Γιώργο, καθοδόν προς τη Φιγαλία. Γιάννη, ακριβώς είμαι στο Δήμο Φιγαλίας, είμαι στο προηγούμενο χωριό στη Φασκοβιλιά. Αυτή την ώρα οι φλόγες βρίσκονται στα 30 με 40 μέτρα από ένα βενζινάδικο. Θα ήθελα έναν κάτοικο να σας μιλήσει. Να μας πείτε λίγο τι γίνεται εδώ πέρα με τη φωτιά. Από τι ώρα ξεκίνησε? Τι να κάνουμε? Τι είναι να κάνουμε? Έτσι οι πυροσβέστες τι κάνετε εδώ? Τίποτα δεν κάνουν. Να πάνε καπερνάνε. Δεν βλέπω να κάνουν τίποτα. Τίποτα δεν βλέπω. Μάλιστα.